Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Βέβαια, στο ίδιο γενικό κλίμα των προβλημάτων που επισορεύει η οικονομική κρίση παραμένουμε. Είναι μαζί μας η Ουρανία Σολέα, εκπρόσωπος των καταστηματαρχών της Θεμιστοκλή Δέρβη στην Λευκοσία. Οι καταστηματάρχες οι οποίοι αποφάσισαν και διοργανώνουν μια πρωτοβουλία προσέλκυσης κόσμου πελατών στην Θεμιστοκλή Δέρβη. Έτσι, κυρία Σολέα, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Καταρχάς, για να είστε υποχρεωμένοι να προβαίνετε σε διάφορες πρωτοβουλίες, φαίνεται ότι τα πράγματα χειροτερεύουν όλο και περισσότερο, έτσι. Σίγουρα. Πώς έχουν? Σίγουρα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα και ειδικά τον τελευταίο χρόνο που την είναι υπάρχει μια αποκέντρωση. Δηλαδή ο κόσμος να κινείται προς τα έξω. Ή να μην κινείται καθόλου. Ή να μην κινείται καθόλου ακριβώς. Τα γνωστά μολ τα οποία κατακλείζουν την πρωτεύουσα. Με αποτέλεσμα ο κόσμος να μην κατεβαίνει στο κέντρο της πρωτεύουσας. Και είπατε ότι τον τελευταίο χρόνο παρουσιάζεται όλο αυτό το πρόβλημα. Πόσο σοβαρό είναι? Σίγουρα δεν είναι τον τελευταίο χρόνο. Έχει ξεκινήσει τα τελευταία 2-3 χρόνια. Απλά τον τελευταίο χρόνο είναι πιο εμφανές το αποτέλεσμα. Σίγουρα τίνει και η οικονομική κρίση. Είναι και πιο εμφανής και πιο απτή πλέον η οικονομική κρίση, είναι η αλήθεια. Διότι εσείς μπορεί να λέτε λίγο για αποκέντρωση, αν πάτε και πιο έξω στους δήμους της περιφέρειας, αν πάτε στο Στρόβολο και στη Λακατάμια και στην Αγλαντζά, ενδεχομένως να δείτε ανάλογα προβλήματα. Άρα σίγουρα, δεν είναι μόνο θέμα αποκέντρωσης, αλλά το πρόβλημα είναι εκεί. Είναι θέμα και ενοικίων, πιο ψηλά ενοικία στο κέντρο της πρωτεύουσας, σε σχέση με έξω. Άρα και πιο ακριβά τα προϊόντα και οι υπηρεσίες που προσφέρετε. Ακριβώς. Δεν ξέρω αν μπορείτε να κάνετε κάτι ή αν κάνουμε συνεχώς. Κάτι κάνουμε συνεχώς και ως εκπρόσωπος των καταστηματαρχών της Θεμιστοκλή Δέρβη, γι' αυτό πήραμε αυτή την πρωτοβουλία για να διοργανώσουμε στις 22 του Δεκέμβρη τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Θέλουμε να δώσουμε ένα μήνυμα στον κόσμο. Μεθαύριο δηλαδή. Ναι, το Σάββατο. Στις 12 το μεσημέρι θα τελέσει τα εγγένεια ο Δήμαρχος κ. Κωνσταντίνος Γιορκάτσης. Και θα ακολουθήσει ένα πλούσιο πρόγραμμα γνωστών ραδιοφωνικών παραγωγών, παιχνιδότοπος για τα παιδιά, θα υπάρχει μεγάλος χώρος στάθμευσης. Θα είναι δηλαδή ένα τρόπο γιορταστικό πανηγύρι που θα φέρει κόσμο στην περιοχή. Εκτός του ότι θα φέρει κόσμο στην περιοχή και ο κόσμος έχει ανάγκη από το να βγει και να ξεσκάσει, θα υπάρχουν δωρεάν εδέσματα από τα καταστήματα, ο κόσμος μπορεί να δοκιμάσει από τα εστιατόρια, διάφορες προσφορές. Και τι είναι που σας κάνει να πιστεύετε ότι... Γιατί θα φέρει κόσμο σίγουρα. Μια γιορτή και έχει και ανάγκη, το είπατε κι εσείς, να ξεσκάσει λίγο ο κόσμος, θα αδράξει την ευκαιρία και είναι και Σάββατο. Ναι. Τι είναι εκείνο που σας κάνει όμως να πιστεύετε ότι μετά από αυτό όλοι τούτοι ή πολλοί από αυτούς θα ξαναγυρίσουν από Δευτέρα στα καταστήματα ή και την Κυριακή? Παραμένουν ανοιχτά τα καταστήματα. Την Κυριακή πηγαίνετε να ψωνίσετε όσοι έχετε ακόμη λεφτά στη τσέπη. Ναι. Να έρθουν κοντά σας. Ναι, έχετε δίκαιο. Αυτό που προσπαθούμε, ο στόχος μας είναι η Θεμιστοκλή Δέρβη, ένας γνωστός ιστορικός δρόμος, να αλλάξει και να γίνει μια ενιαία αγορά. Η αγορά Θεμιστοκλή Δέρβη, όπου θα υπάρχει μια συνεργασία μεταξύ καταστημάτων. Στην εκδήλωση αυτή έχουν πάρει μέρος πολλά καταστήματα, τα οποία θα συνεργαστούμε και μετά από αυτή την εκδήλωση θα υπάρχει ιστοσελίδα www.agorathemistoklidervi.com, όπου έχει δημιουργηθεί τώρα τελευταία. Και τα καταστήματα που θα λαμβάνουν μέρος μέσω προσφορών, δουροκοπονιών και άλλων διαγωνισμών. Μια συνεργασία τρόπον να έρχεται κάποιος στο κατάστημα το δικό σας και παίρνει προσφορές για το παραδίπλα κατάστημα και μια τέτοια μορφή συνεργασία. Ναι, κάπως έτσι. Ακούγεται ενδιαφέρον, ομολογώ. Ναι. Ίσως μια κάρτα που μελλοντικά να βγει και να εξυπηρετούνται ο κόσμος από όλον τον δρόμο της Θεμιστοκλή Δέρβη. Να σας δώσω την ευκαιρία να απευθύνετε έκκληση προς τους ιδιοκτήτες να μειώσουν τα ενοίκια στην περιοχή, γιατί, και δεν το λέω τυχαία, βλέπουμε πολλά καταστήματα στο κέντρο της Λευκοσίας να κλείνουν. Και στο δικό μας δρόμο. Φαντάζομαι και στη Θεμιστοκλή Δέρβη δεν αποτελείται εξαίρεση. Και ίσως να πρέπει να σκεφτούν και οι ιδιοκτήτες διπλά πλέον, ότι
το να παραμένει 1 και 2 και 3 και περισσότερους μήνες κλειστό ένα κατάστημα και να προσφέρει ενίκιο 0, να είναι πολύ χειρότερα από το να μειώσει τα εφιστάμενα. Δεν ξέρω αν έχετε έρθει σε επαφή με τους ιδιοκτήτες και συζητήσατε. Βεβαίως έχουμε έρθει και το ζητάμε όλοι. Είναι παράκληση. Αλλά ανταπόκριση δεν? Όχι, υπάρχει ανταπόκριση. Υπάρχει ανταπόκριση από τους ιδιοκτήτες. Απλά είναι δύσκολο. Οι ιδιοκτήτες που είχαν ένα κατάστημα και έπαιρναν ένα καλό μισθό, ίσως να ήταν και έξτρα αυτός ο μισθός από τη δουλειά που έκαναν, να μειώνεται και 200 και 300 ευρώ. Απλά λόγω της κρίσης που υπάρχει πρέπει να καταλάβουν ότι ο κόσμος πρέπει να κρατηθεί, να μην χάσει κανένας τις δουλειές τους, να υπάρχουν και καταστήματα στο κέντρο και να προσπαθήσουμε όλοι, όχι μόνο η Θεμιστοκλή Δέρβη, όλη η πρωτεύουσα, να κρατηθεί για να μην χαθεί το κέντρο της πρωτεύουσας. Άκουσα που είπατε ότι θα τελέσει τα εγγένεια αυτής της εκδήλωσης ο Δήμαρχος Λευκωσίας. Φαντάζομαι ως εκ τούτου ότι έχετε την στήριξη του Δημάρχου σε αυτές τις προσπάθειες. Να σας δώσω ξανά την ευκαιρία, αν έχετε έτσι και δημοσίως, να ζητήσετε κάτι περαιτέρω από τον Δήμαρχο να κάνει για να σας βοηθήσει. Είναι η ώρα των ετοιμάτων πια. Σίγουρα. Σίγουρα θέλουμε τη βοήθεια του Δημάρχου. Πιστεύω ότι εάν μπορεί να βοηθήσει, θα μας βοηθήσει. Αυτό πιστεύω. Φτάνει να είναι κατορθωτό και μέσω και λόγω κονδυλίων και οικονομικών λόγων πλέον. Λοιπόν, ξανά η εκδήλωσή σας το Σάββατο, ποια ώρα? 22 Δεκεμβρίου το Σάββατο, ξεκινά από τις 11 το πρωί μέχρι αργά το βράδυ. Στις 12 το μεσημέρι τα εγγένεια ο Δήμαρχος και ακολουθεί πρόγραμμα πλούσιο καλλιτεχνικό από χοροδίες, γνωστούς ραδιοφωνικούς παραγωγούς, παιχνιδότοπος, μεγάλος χώρος στάθμευσης για τον κόσμο, πολλές προσφορές και ελπίζουμε ο κόσμος να ανταποκριθεί, να περάσει καλά. Και από Δευτέρας θα πληρωθούν και οι μισθοί παραμονές Χριστουγέννων. Λίγο αργά βέβαια για την εποχή, για την περίοδο, αλλά καλό αργά παρά ποτέ, διότι είχαμε και αυτούς τους κινδύνους. Δεν πειράζει. Απλά το μήνυμά μας είναι να γίνει, να ξανά ανθίσει το κέντρο της πρωτεύουσας. Λοιπόν, να είστε καλά, καλή επιτυχία. Μακάρι να φέρουν αποτελέσματα τέτοιες προσπάθειες, γιατί έχει ανάγκη και η κυπριακή οικονομία και ο κάθε ένας μας έχει ανάγκη από κίνηση και ανάπτυξη πια. Να είστε καλά, καλή